Καλώς ήρθατε στο Part 2. Σε αυτό το μέρος δείχνω πώς ζωγράφισα όλα αυτά τα όμορφα σχέδια εδώ στην τεχνοτροπία μου και πώς έφτιαξα ένα ψεύτικο παρτέρι που φύτεψα μέσα κάκτους και παχύφυτα. Αν θες να δεις πώς φτιάχτηκαν αυτά τα σχήματα από την αρχή, θα πρέπει να πας και στο Part 1 να το δεις και μετά να ξαναγυρίσεις εδώ να δεις τα υπόλοιπα. Ξεκινάμε περνώντας όλη την επιφάνειά μας και τα ανάγλυφά μας πολύ καλά με ακριλικό αστάρι νερού. Το αφήνουμε να στεγνώσει πλήρως και ξεκινάμε να χρωματίζουμε. Παίρνουμε αυτή τη χρυσή απόχρωση, χρωματίζοντας τις εσοχές στις οποίες δεν έχουμε βάλει στόκο και φαίνεται από κάτω το χαλαζιακό αστάρι, τα μποναριστά, όπως βλέπεις εδώ. Και συνεχίζοντας το ίδιο σε όλη την αψίδα μου, παίρνω καφέ απόχρωση και κάνω τώρα τα εξογκώματά μου όλες τις επιφάνειες με καφέ χρώμα. Στο τέλος το αποτέλεσμα μοιάζει έτσι. Προχωράμε στην πρώτη αψίδα μας με τους κάκτους και θα μιμηθούμε τα χρώματα του ηλιοβασιλέματος. Ξεκινάμε με μια πολύ σκούρα μπορντό απόχρωση και βάφουμε το κάτω μέρος. Τώρα θα πάρουμε όχρα και τα μποναριστά θα αφήσουμε κοιλίδες και θα τις ενσωματώσουμε με το μπορντό μας το σκούρο για να δημιουργήσουμε διαβαθμίσεις. Αργότερα, προχωρώντας προς τα πάνω, θα κάνουμε το αντίθετο. Θα τα μπονάρουμε μπορντό και θα το σβήσουμε με την όχρα. Θα ακολουθήσουμε την ίδια τεχνική μέχρι και αυτό το σημείο που βλέπεις εδώ. Και θα πάρουμε ένα σογκμόν, θα βάλουμε στην κορυφή και θα αφήσουμε τα μποναριστά με τον ίδιο τρόπο και λευκές κοιλίδες και σωμόν και με την όχρα μας θα ενσωματώσουμε όλα τα χρώματα μαζί. Θα επαναλάβουμε την ίδια διαδικασία και δεύτερο χέρι για να γίνουν πιο έντονο το φόντο μας. Και τώρα θα περάσουμε στην τρίτη αψίδα, παίρνοντας ένα μπέζ της άμμου και αφού προσεκτικά βάψουμε όλη την αψίδα και στεγνώσει, ξεκινάμε με ένα μαύρο χρώμα να δημιουργήσουμε γραμμικές κυκλικές λωρίδες, δημιουργώντας έτσι μια έντονη αντίθεση και ένα πιο μοντέρνο αποτέλεσμα. Πώς υπολογίζω τις γραμμές εδώ πέρα που κάνω στο ίδιο σχέδιο που έχει και η αψίδα μου, να ακολουθήσουν μέχρι το κέντρο, αλλά οι αποστάσεις μου να είναι ίσες. Παίρνω λοιπόν ένα αντικείμενο, το οποίο θα κρατήσω την απόσταση αυτή εδώ και έρχομαι με το πινελάκι μου και πάω από το τέλος της κάθε γραμμής που έχω σχηματίσει και κάνω σημαδάκια. Αναταχτά χρονικά διαστήματα. Όπως είναι εδώ πέρα το πινελάκι μου αυτό εδώ, είναι τετράγωνο και έχει αυτή την απόσταση, έχει και η λωρίδα μου. Την πλατιά μεριά του πινέλου και ακολουθάω ξανά τη γραμμή μου. Μόλις στεγνώσει λίγο, θα έρθω να περάσω δεύτερη φορά την ίδια γραμμή. Και εφόσον ολοκλήρωσα το σχέδιο της τρίτης αψίδας μου, περνάω στην επάνω αψίδα. Έφτιαξα ένα χρώμα, προσθέτοντας λίγη όχρα σε λευκό και με ένα λεπτό πινελάκι άρχισα να το χρωματίζω, ακολουθώντας το κυκλικό σχήμα του σχεδίου μου. Μόλις ολοκληρώσω τον χρωματισμό όλης της αψίδας μου, χρησιμοποιώντας τα δάχτυλα, πέρασα ελαφρώς στα εξογκώματα του σχεδίου μου με χρυσό χρώμα. Πάμε τώρα στα φύλλα μας. Θα κρατήσω την απόχρωση του σοβά με μικρή παρέμβαση στο χρώμα, κάνοντας μόνο σκιές στα σημεία που βλέπεις με μια σκούρα μπέζ απόχρωση για να δώσω έμφαση στη σκίαση, ιδιαίτερα στο κέντρο των φύλλων και στη βάση τους. Αφού τελείωσα με τα φύλλα μου, θα περάσω στο τελευταίο σχέδιο, όπου είναι η κάκτη μου. Έλα να δούμε τώρα πώς μπορούμε να κάνουμε αυτό τον κάκτο μας πιο όμορφο και ρεαλιστικό. Αυτά είναι τα χρώματα τα οποία χρησιμοποίησα, ένα πράσινο, λίγο μοβ και μια σταγόνα μαύρο. Και θα βγει εδώ αυτή η απόχρωση που βλέπεις, μια κυπαρισή αρκετά έντονη και θα ξεκινήσω με τις εσοχές μου. Εκτός τις εσοχές μας θα χρωματίσουμε με το ίδιο χρώμα
και το περίγραμμα των κάκτων. Με αυτόν τον τρόπο θα δώσω περισσότερη έμφαση στο σχήμα μας. Μόλις ολοκληρώσω το περίγραμμα και τις εσοχές, περνάω στο εσωτερικό των κάκτων μας. Με σκέτο νερό, βουτώντας το πινέλο μου και μια σταγόνα από το χρώμα μας, χρωματίζω όλο το σώμα των κάκτων. Έπειτα θα φτιάξω με ανοιχτό πράσινο και κίτρινο μια ανοιχτή πράσινη λαχανή απόχρωση για να τονίσω τα εξωκόμματα του στόκου μου και τις βάσεις από τις οδοντογλυφίδες. Μετά, με μια κίτρινη ανοιχτή απόχρωση, με τα δάχτυλά μου, χρωματίζω τις οδοντογλυφίδες μου. Ύστερα, με λευκή απόχρωση, χρωματίζω μόνο τις κορυφές από αυτές. Με αυτά τα βήματα, βοηθάμε στο να βγουν προς τα έξω οι οδοντογλυφίδες μας οπτικά και να μοιάζουν περισσότερο με αγκάθια. Εφόσον χρωματίσαμε όλες τις επιφάνειες από το σχέδιό μας, ήρθε η ώρα για να φτιάξω το χρώμα του φόντου. Το διαλέξαμε μαζί στο προηγούμενο short. Επιλέξατε μια απόχρωση πράσινου, οπότε και αυτό θα κάνω. Σε μια βάση σωμών λοιπόν, πρόσθεσα κίτρινο, μπλε και μπόλικη όχρα, φτιάχνοντας μια έντονη πράσινη απόχρωση. Χρησιμοποίησα αυτό το πράσινο, ρίχνοντάς το σε λευκή βάση, φτάνοντας στον τόνο τον οποίο και επιθυμούσα. Θα περάσουμε το φόντο μας 2 χέρια από το χρώμα. Αφού ολοκλήρωσα το πρώτο χέρι, αποφάσισα να προσθέσω λίγο ακόμη όχρα, ώστε να έρθω πιο κοντά στην απόχρωση που μου είπατε στις επιλογές σας, όπου ήταν κάτι ανάμεσα σε λαδί και λαδογκρή απόχρωση. Τώρα η μεγάλη ώρα, φίλοι μου. Πάμε να καλύψουμε αυτό τον μαύρο σωλήνα κάτω στον τοίχο, όπου χαλάει όλη την όψη της τεχνοτροπίας μας. Με έναν έξυπνο τρόπο. Ένα ψεύτικο παρτέρι, όπου θα λειτουργεί εκτός από διακοσμητικά, αλλά και για να φυτέψουμε τα φυτά μας. Θα ξεκινήσουμε τοποθετώντας τσιμεντόλιθους στη σειρά, για να καλύψουμε όλα τα κενά και ταυτόχρονα θα δέσουμε όλους τους τσιμεντόλιθους με αφρό πολυουρεθάνης, διότι θέλουμε μια κατασκευή που να αντέχει, αλλά δεν θα είναι μόνιμη. Γι' αυτό και το λέμε ψεύτικο παρτέρι. Θα περάσω εκτός τα κενά και στην μπροστινή μεριά του τσιμεντόλιθων, αφρό πολυουρεθάνης, ώστε να δημιουργήσω ένα υπερύψωμα, ώστε να τοποθετήσω αφού φυτέψω αργότερα χαλικάκια και να μην πέφτουν. Μόλις στεγνώσει πλήρως, με ένα κοφτάκι θα κόψουμε τον αφρό από το πλάι και από πάνω στο μπροστινό μέρος, ώστε να στρογγυλέψουμε την όψη του. Κόβω και από όλες τις ενώσεις τα εξωκόμματα που υπάρχουν και επιπλέον περνάω όλο το μπροστινό μέρος με τον αφρό στο επάνω κομμάτι και στις ενώσεις με χαλαζιακό αστάρι για να ξεκινήσουμε να σοβαντίζουμε την πρόσωψη από το παρτέρι μας. Πρώτον και πολύ σημαντικό, θα βρέξουμε πολύ καλά τους τσιμεντόλιθους πριν ξεκινήσουμε να δουλεύουμε με τον σοβά μας. Τοποθετώ υλικό στη βάση πρώτα και έπειτα τραβάω προς τα πάνω το υλικό μου. Συνεχίζω με το επάνω μέρος όπου έχω τον αφρό και τοποθετώ τον σοβά με έναν πινέλο για μεγαλύτερη ευκολία. Εφόσον τελειώσω με το σοβάντισμα της πρόσωψης, τσαλακώνω πολύ καλά ένα μεγάλο διπλωμένο κομμάτι αλουμινόχαρτο και αφού ξαναβρέχω τον σοβά μου, ταμπονάρω το αλουμινόχαρτο επάνω του για να δημιουργηθούν εσοχές και με ένα πινέλο τραβάω και εξομαλύνω το υλικό ώστε να δημιουργήσουμε μια άγρια πέτρινη όψη στο παρτέρι μας που θα ταιριάξει με την τεχνοτροπία μας άριστα. Μόλις τελειώσω το σοβάντισμα της πρόσωψης, θα καθαρίσω κατευθείαν το πάτωμά μου με σφουγγάρι και νερό. Τώρα θα περάσω χαλαζιακό αστάρι, όπου αλλού υπάρχει αφρός, για να περάσω ξανά με το πινέλο μου ένα μονοτικό υλικό σε ολόκληρο το υπόλοιπο παρτέρι μου, εκτός της πρόσωψης που σοβάντισα ήδη. Θα κάνω το ίδιο και στις εσοχές, όπου θα φυτέψω, γιατί δεν θέλω το νερό να περνάει στον τοίχο μου και να χαλάσει τη τεχνοτροπία μου ή το περβάζι μου αργότερα. Και τώρα καλώ τις ενισχύσεις για τις ηλεκτρολογικές παρεμβάσεις. Χρειαζόμουν μια μπρίζα εξωτερική στην αυλή μου οπωσδήποτε, διότι δεν υπήρχε. Επίσης είχα στο σπίτι μια λεντοτενή εξωτερικού χώρου που σκέφτηκα να την αξιοποιήσω στην τεχνοτροπία μας. Ξέρω ότι είναι λάθος αυτό, αλλά εδώ δεν πρόκειται να ασχοληθούμε με κάτι. Οπότε βάζουμε ένα κουτί εδώ ώστε να έχουμε πρόσβαση στο καλώδιο, αν θα χρειαστεί το οτιδήποτε, και μια εξωτερική μπρίζα εδώ. Εδώ είναι μια μπριζούλα εξωτερικού χώρου, την οποία θα βάλουμε, θα τοποθετήσουμε. Αφού ολοκληρώσουμε και το ηλεκτρολογικό μέρος φτιάχνοντας την μπρίζα μας,
θα κάνουμε και επιμήκυνση του καλωδίου της λεντοτενίας μας. Η συγκεκριμένη που είχαμε είχε καλώδιο για να μπαίνει απευθείας στην πρίζα και δεν χρειαζόταν στη δεσμολογία με διακόπτη, κάτι που με βόλευε. Με τι υλικό τοποθέτησες στην πρίζα? Λευκή σιλικόνη. Έβαλα για να το διαβροχοποιήσω σε περίπτωση που πάρει από πίσω νερά. Η ούπα με βίδες. Συνήθως εξάρια βάζουνε. Με μ' αρέσουν τα οχτάρια γιατί πιάνουν πολύ καλύτερα. Και η πρίζα μας είναι σχεδόν έτοιμη. Θα μας συνδέσουμε από μέσα τώρα. Τέλος, φτιάξαμε και τη λεντοτενία που σας έλεγα. Πάμε τώρα να περάσουμε στο δεύτερο συνεργάτη των ενισχύσεων. Και επειδή με το δομικό το πάω καλά, αλλά με το φύτεμα υστερό, φώναξα εδώ τον ειδήμονα τη Μανούλα, που ξέρει και ότι φυτεύει πιάνει, να μου πει τα μυστικά και πώς να το κάνουμε σωστά. Για πάμε, μαμά. Να λοιπόν και η δική μου η ώρα. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ να κάνω. Και μετά από αυτό το ωραίο δημιούργημα, τι το ολοκληρώνει? Η πινελιά από τα φυτά. Τι άλλα φυτά θα πηγαίνανε εδώ? Κακτοειδή. Όχι πολύ νερό, εύκολα στο φύτεμα, όχι πολύ να ψηλώνουν για να κρύψουν αυτή την ωραία ομορφιά και για να είναι ένα αποτέλεσμα ολοκληρωτικό. Και επειδή αυτό εμένα είναι το στοιχείο μου, είπα στη μικρή, εδώ είμαι. Ετοιμάσου να στο αποτελειώσω. Αυτό. Ξεκινάμε. Το πρώτο μας βήμα. Για πες, μαμά, τι κάνουμε, να εξηγήσουμε εδώ στον κόσμο. Λοιπόν, εδώ στις σοπές που έχουν δημιουργηθεί, εδώ, βάζουμε λίγο χαλικάκι. Εδώ, έτοιμο. Από πάνω βάζουμε το χώμα μας. Εδώ. Εδώ. Τι είπαμε? Καχτάκια. Άρα για τέτοιου τύπου κατασκευές όπως αυτή που έφτιαξα μαμά, βάζουμε κάκτους και παχύφυτα κατά προτίμηση. Ακριβώς. Προσοχή γιατί τσιμπάνε κιόλα, Κανονικά ήθελε γάντια, αλλά δεν πειράζει. Με λίγο προσοχή. Εσείς, φίλοι και φίλες, γαντάκια. Γαντάκια. Γαντάκια γιατί το να πιάνεις τον κάχτο είναι λίγο επικίνδυνο. Μην φοβάσαι, θα μεγαλώσουν όλα. Όταν τα βάζεις με αγάπη και τα προσέχεις, όλα μεγαλώνουν. Γι' αυτό τη φυτεύεις, μαμά, πιάνει. Έτσι, μπράβο. Δεν είναι μόνο τα φυτεύεις, είναι σαν τα παιδάκια σου. Μετά τα προσέχεις. Τα παρακολουθείς, τους μιλάς, τα ποτίζεις όταν πρέπει. Νερό οι κάχτοι δεν θέλουν πολύ. Θέλουν κάθε μία φορά την εβδομάδα ένα ποτηράκι τόσο. Ωραία. Ολοκληρώσαμε. Θα τους βάλουμε τα χαλικάκια μετά από πάνω, θα το δείτε στο τέλος αυτό. Δεν είναι ωραία? Τώρα δεν είναι ωραία όπως πρέπει, αλλά θα γίνουν ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, μαμά. Βάζω χαρτοτενία στο πάτωμα και ξεκινάω να βάφω το παρτέρι μου. Διάλεξα μια καφέ απόχρωση και πέρασα όλη την επιφάνεια και μετά με ένα στεγνό πινέλο πέρασα μια πολύ ανοιχτή μπέζ απόχρωση, σχεδόν άσπρη. Μετά με ένα πολύ νερωμένο, ένα σκούρο γκρι, πέρασα σε διάσπαρτα κάποιες πινελιές και τις σκούπισα κατευθείαν με ένα πανάκι βρεγμένο πολύ καλά, να μείνουν αυτές οι σκιές. Και ειδού το αποτέλεσμα. Ελπίζω να σας αρέσει.